Η πιο καλή θεραπεία. Ήλια και κύματα, έρχομαι. Τι εννοείς δεν είμαι άρρωστη? Ως γιατρός σου, δεσποινισμένη, σου λέω ότι δεν έχεις απολύτως τίποτα. Τίποτα δεν θα θεραπευόταν με μια μεταμόσχευση μυαλού. Κάθε βλάκας μπορεί να δει πως είμαι άρρωστη και αδύναμη και τιμοθάνατη. Στο λέω για τελευταία φορά, δεσποινισμένη, δεν είσαι άρρωστη. Είναι όλα στο κεφάλι σου. Και εσύ είσαι κομπογιαννίτης, γιατρέ. Κομπογιαννίτης. Είμαι μια φτωχή άρρωστη που χρειάζεται... Αρχίζει το σερ. Τρυποκάριδε, έλα εδώ. Σύμφωνα με το συμφωνητικό μας, πρέπει να με φροντίζεις όποτε είμαι άρρωστη, κατάλαβες? Αλλιώς θα φύγεις από εδώ. Αφού δεν είσαι άρρωστη, δεσποινισμένη, άκουσα τον γιατρό να λέει πως όλα είναι στο κεφάλι σου. Είμαι άρρωστη, σου λέω, είμαι! Το δέρμα μου έχει χαλαρώσει. Είμαι όλος ζάρες. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Το πρώτο που θέλω να κάνεις είναι να πας στο φαρμακείο. Δώσ' τους αυτό εδώ. Γράφει όλα μου τα συμπτώματα. Πρέπει να μπορούν να μου συστήσουν κάτι. Μη μένεις έτσι ξαπλωμένος, κουνήσου! Γρήγορα, θέλω κάτι να γιατρέψει όλα τα συμπτώματα σε αυτό το βιβλίο. Γύρνα πίσω, χάπι. Ξέπιασα. Τώρα θα δεις. Τώρα θα δεις. Τώρα γύρνα στο φαρμακείο και φέρε μου... Όχι, σε παρακαλώ, μη με αναγκάζεις να γυρίσω εκεί πίσω. Δεσποινισμένη, σου είπα ποτέ ότι ξέρω πολλές μυστικές οικιακές συνταγές? Τι είδους οικιακές συνταγές? Διάλεξε ό,τι θέλεις. Η οικογένειά μου ήξερε να τα γιατρεύει. Αρχίζουμε με μπάνιο αυτιών στο νεροχύτη. Μάλιστα, κύριε, μπορώ να θεραπεύσω την ψωσμία, την κακοσμία, ακόμα την πλωτιποδία, όπως φαίνεται στο πόδι μου. Κοίτα. Μάλλον έχεις δίκιο. Κανείς δεν μπόρεσε να με βοηθήσει ακόμα. Και αν δεν μπορείς εσύ, δεν μπορεί κανείς. Ας ξεκινήσουμε. Τίποτα δεν πρόκειται να τη θεραπεύσει ποτέ. Πρέπει απλά να φροντίσω να με απολύσει για να πάω στην παραλία. Αυτό είναι. Θα μοιραστώ μαζί σου μια μυστική θεραπεία για πόνο πλάτη. Τέλειο. Πονάει. Αλλά είναι καλός ο πόνος, τρυποκάριδε. Είναι. Ούτε οι θεραπείες μου δεν θα πετύχουν. Πώς έγινε. Τώρα θα έπρεπε να είσαι καλά. Δεσποινισμένη. Τρυποκάριδε, η πλάτη μου θεραπεύτηκε. Είναι θαύμα. Γιουπί, ζήτω. Τι έχεις για το χαλαρό δέρμα μου? Τίποτα δεν είναι καλύτερο για το χαλαρό δέρμα από ένα καλό μπάνιο με βότανα. Τώρα που πλήθηκες, ας δούμε τι άλλο έχει. Λίγες πίκλες, δημητριακά, φρέσκα φρούτα, ψάρια, ένα σακί αλεύρι, μαϊντανός και ρίγανη και πολύς χρόνος. Και για το τέλος, λίγη καυτερή σάλτσα. Κάτω το καπάκι μέχρι να ψηθεί. Λίγο νερό, έλα. Τρυποκάριδε! Αυτό είναι δέρμα. Ευχαριστώ για όλα. Τι πρέπει να κάνω για να απολυθώ, μου λέτε?
Και τώρα μία θεραπεία για τη φυσική σου κατάσταση. Αυτός ο ηλεκτρομαγνήτης είναι εγγυημένος για να τραβήξει το θετικό κάρμα και να διώξει το αρνητικό. Ίσως έκανα την ενέργειά σου να ρέει κάπως υπερβολικά, Τριμποκάριδε! Οι κλειδώσεις μου είναι καλύτερες από ποτέ! Θεραπεύτηκα! Και τα έκανες εσύ όλα για μένα! Εννοείς μπορώ να φύγω τώρα? Είναι θαύμα! Ακούστε με όλοι, ποτέ στη ζωή μου δεν έχω νιώσει καλύτερα! Φαίνεται πως η συνταγή του γιατρού είναι ήλιος και θάλασσα για αυτόν τον Τριμποκάριδε! Η δεσποινισμένη μου είπε ότι μπορείς να θεραπεύεις τους σκάλους στα δάχτυλα. Φίλε, μπορείς να κάνεις κάτι για την μεταρρηνική μου κατάπτωση? Συγγνώμη, ο γιατρός λείπει και το σερφ ξεκινά!